Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε σήμερα εδώ και μας δίνετε τη δυνατότητα να σας συναντήσουμε και να σας παρουσιάσουμε το έργο της παράταξής μας με επικεφαλή στον Δήμαρχο τον Κυριάκο τον Χαρακίδη. Και στην αρχή θα ήθελα να σας παρουσιάσω τους υποψήφιους από τον Αρκαδικό για το κεντρικό ψηφοδέλτιο. Ο Μιχάλης ο Γαλανόπουλος. Δύο λόγια, Μιχάλη. Καλησπέρα. Καλή αρχή από τον Αρκαδικό. Έχουμε να είναι γουρικοί. Ευχαριστώ για την παρουσία σας και εγώ. Ήθελα να σας πω ότι ένιωσα την ανάγκη να βάλω υποψηφιότητα σε μια δύσκολη συγκυρία πανελλαδικά, πιστεύοντας ότι αυτή η Δημοτική Αρχή με το έργο που έκανε, με τις δυνατότητες που έχει, με δήμαρχο τον Κυριάκο τον Χαρακίδη, με την εμπειρία του και από το επιμελητήριο, έχει δυνατότητα να φέρει έργα στο νομό, να δώσει δουλειά και απασχόληση, και αυτό σήμερα είναι το σημαντικότερο. Πιστεύω ότι όλοι οι πολίτες έχουμε υποχρέωση να συμμετέχουμε στα κοινά, να μην καθόμαστε στο καφενείο και κάνουμε μόνο κριτική. Θέλει συμμετοχή, είτε με τις υποψηφιότητες είτε και από δίπλα. Για το λόγο αυτό και πιστεύοντας ότι στην πράξη έχει γίνει έργο και ήδη έχει προγραμματιστεί έργο, πιστεύω ότι ο συνδυασμός πόλη και ζωή, επειδή θα είναι πάλι Δημοτική Αρχή, ζητάμε την ψήφο όλων των κατοίκων, έτσι ώστε να φέρουμε ένα καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ευχαριστώ. Ο Καϊματσίδης ο Γιώργος. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί συνυποψήφοι, κυρίες και κύριοι αρκαδικιώτισσες και αρκαδικιώτες, σήμερα έχουμε τη χαρά εδώ να έχουμε μια μάζοξη φίλων και θα ήθελα να πω δύο κουβέντες κυρίως για τον Αρκαδικό, κύριε Δήμαρχε, παρά το γεγονός ότι κατεβαίνω στο κεντρικό ψηφοδέλτιο, ότι όλα αυτά τα χρόνια ανδρωθήκαμε εδώ σε μια περιοχή όπου δυστυχώς ήταν επί σειρά δεκαετιών στη σκιά του Δήμου Δράμας. Επί σειρά δεκαετιών, ακόμα και εδώ στο σημείο που βρισκόμαστε, είχαμε μια πλατεία και κάποια έργα, τα οποία ήταν έργα του αειμνήστου Σωκράτη Δημητριάδη. Έκτοτε, ένας φάρος πολιτισμού και ένας φάρος που ασχολήθηκε με τα κοινωνικά θέματα ήταν η δημιουργία του Πολιτιστικού Συλλόγου, για το οποίο είμαι ευγνώμων στον σεβασμιότατο κύριο Παύλο, ο οποίος με την προτροπή του μας έδωσε την όθηση να ξεκινήσουμε και να δημιουργήσουμε αυτό το σύλλογο. Αυτός ο σύλλογος, πέραν των πολιτιστικών όλων αυτών δράσεων που είχε, ασχολήθηκε και με το κοινωνικό έργο εδώ, και μέσα από αυτή τη δυνατότητα είχα και εγώ τη χαρά ως πρόεδρος του Συλλόγου να συνεργαστώ και να γνωρίσω και εσάς, αλλά και τους άξιους αντιδημάρχους, όλα τα στελέχη της παράταξης, με τα οποία καταφέραμε να φέρουμε τον Αρκαδικό από την αφάνεια στην επιφάνεια, να φέρουμε τον Αρκαδικό και να του δώσουμε ένα σημείο αναφοράς ως άρμοζη και όσο θα έπρεπε να είναι προς τιμήν του απελευθερωτή της δράμας του Νικόλαου Μιχαλόπουλου Αρκαδικού. Ένα όραμα το οποίο φάνταζε ουτοπία στην αρχή, αλλά τελικά βρίσκοντας ανθρώπους οι οποίοι είναι αρρωγοί σε όλες αυτές τις σκέψεις, που έχουν ευαισθησία, κάναν τα δύνατα δυνατά, όχι μόνο να εγκαταστήσουμε και αυτή τη στιγμή να έχουμε ένα άγαλμα το οποίο είναι ιστορικής μνήμης και σημείο αναφοράς πλέον για τον Αρκαδικό, αλλά να γίνει και επιτέλους η ανάπλαση της πλατείας, να γίνουν αναπλάσεις και σε λοιπές περιοχές του Αρκαδικού. Σε αυτή την τριετία άλλαξε άρδιν η εικόνα των κημητηρίων, στοιχείο πολιτισμού και αυτό, καθώς επίσης ένα πλήθος παρεμβάσεων και επίσης μια δέσμευση στην οποία, όταν ανταποκρίθηκα όχι απλά στο κάλεσμά σας για να συμμετέχω, έκρινα και ότι είναι υποχρέωσή μου από τη στιγμή που νιώθω ενεργός πολίτης και δραστηριοποιούμε και για την περιοχή μου και για την πόλη μου, όλα αυτά τα οποία είναι αναγκαία, και όπως γνωρίζουν εδώ οι κάτοικοι, μιλάμε για αναγκαίες παρεμβάσεις που αφορούν την κυκλοφοριακή ρύθμιση, καθώς είναι από τους ελάχιστους συνοικισμούς στους οποίους περνάνε δύο οδοί ως μίνι περιφερειακοί. Ενώνεται η νότια πλευρά της πόλης με τη βόρεια,
αναπτύσσονται ταχύτητες, είχαμε δυστυχήματα, ατυχήματα και θεωρώ ότι πρώτα απ' όλα είναι η ασφάλεια των κατοίκων. Έπειτα υπάρχουν έργα τα οποία ξέρω έχουν προγραμματιστεί και θα είμαι αρρωγός δίπλα σας με όλες μου τις δυνάμεις, προκειμένου, όπως είναι το αποκετευτικό, και αντιμετωπίζουμε σοβαρά προβλήματα κάτοικοι στα σπίτια, και επίσης η αναγκαιότητα της στέγασης του Πολιτιστικού Συλλόγου. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος έχει αυτή τη στιγμή την ωριμότητα και οικοπαιδικά και με την άδεια την οικοδομική, και μετά από ένα πλήθος υποσχέσεων επιτέλους θεωρώ ότι μέσα από την πολύ καλή συνεργασία που έχουμε θα υπάρξει ένα θετικό αποτέλεσμα, ώστε αυτή η πενταετία που έρχεται μπροστά θα είναι καταλυτική στο να στεγαστεί επιτέλους ο Πολιτιστικός Σύλλογος, ο οποίος, ξαναλέω, ότι δεν έχει μια απλή δράση μόνο στα πολιτιστικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι να έχουμε όλοι έναν καλό αγώνα με ενότητα, και το αποτέλεσμα το οποίο προκύπτει μέσα από όλη αυτή τη δουλειά που έγιναν αυτά τα 3 χρόνια, θεωρώ ότι οι συμπολίτες μας θα δώσουν μια ψήφο εμπιστοσύνης και για την επόμενη πενταετία για να ολοκληρωθεί όλο αυτό το σημαντικό έργο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε τους υποψήφιους για το κεντρικό ψηφοδέλτιο, τον Μιχάλη τον Καλανόπουλο και τον Καϊμαξίδη τον Γιώργο, και να σας παρουσιάσω τον υποψήφιο σύμβουλο για τη Δημοτική Κοινότητα Δράμας, τον Παύλο τον Ορφανίδη. Να σας καλησπερίσω και εγώ και να σας καλωσορίσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Δεν θα σας κουράσω. Θα σας πω μόνο ότι πριν από 3,5 χρόνια, όταν συναντήθηκα με τον Δήμαρχο, μου είχε δώσει μια υπόσχεση ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα και να κάνουμε πράγματα εκεί που δεν γινόντουσαν. Πιστεύω ότι σήμερα, μετά από 3,5 χρόνια, 3 χρόνια ουσιαστικά εργασίας, έχουν γίνει αλλαγές. Έχουν γίνει αλλαγές δίπλα μας, τα βλέπουμε όλοι. Τα προανέφεραν και οι προηγούμενοι ομιλώντες. Θέλω να ευχαριστήσω πάλι για άλλη μια φορά όσους με στήριξαν την προηγούμενη φορά, για όσους στήριξαν την παράταξη για να μπορέσει να προσφέρει αυτά που πρόσφερε εδώ. Θέλουμε ξανά τη στήριξή σας για να συνεχίσουμε το έργο, για να κάνουμε ακόμα περισσότερα, γιατί μπορούμε. Καλή δύναμη σε όλους όσους είναι υποψήφιοι. Αυτά. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον επικεφαλής της παράταξής μας, τον δήμαρχό μας και για τα επόμενα 5 χρόνια, τον Κυριάκο τον Χαρακίδη. Καλησπέρα σας. Ξεκινάμε σήμερα, φίλες και φίλοι, την προεκλογική μας εκστρατεία, την πορεία μας μέχρι τις 18 Μαΐου, μέχρι τη 18η Μαΐου, που είναι η μέρα των εκλογών, η μέρα που θέλουμε να πιστεύουμε της νίκης της παράταξής μας, γιατί ο στόχος μας, μπορεί να φαντάζει δύσκολος, είναι να κερδίσουμε τις εκλογές από την πρώτη Κυριακή. Είμαστε λοιπόν λίγες μέρες πριν από την εκλογική αναμέτρηση. Είμαστε εδώ κοντά σας, εδώ μπροστά σας, και έχουμε το θάρρος και το θράσος να σας κοιτάζουμε στα μάτια. Έχουμε το θάρρος κατ' εμάς, γιατί αυτά που είπαμε πριν από τις εκλογές τις προηγούμενες τα κάναμε, και κάναμε ίσως και περισσότερα. Βέβαια το σλόγγαν είναι μαζί καταφέραμε πολλά, μαζί μπορούμε να κάνουμε περισσότερα. Και εδώ είμαστε για να κάνουμε τα περισσότερα. Γι' αυτό έχουμε μια δυνατή ομάδα στον Αρκαδικό, έχουμε μια δυνατή ομάδα ως ψηφοδέλτιο νίκης. Όλοι μαζί έχουμε υποσχεθεί ότι θα βάλουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, προκειμένου να έχουμε ακόμη καλύτερα αποτελέσματα.
Ήρθαμε εδώ με αυτοπεποίθηση και θάρρος να ζητήσουμε την ψήφο σας, χωρίς να έχουμε κανέναν απολύτως ενδιασμό, και δεν είναι αλαζονικό αυτό που σας λέω. Ήρθαμε εδώ να ζητήσουμε την ψήφο σας και να σας πούμε ότι στα 3 χρόνια αυτά που περάσανε, χωρίς να έχουμε τη βοήθεια που χρειάζεται μια δημοτική αρχή, τη βοήθεια που είχαν οι προηγούμενες δημοτικές αρχές, χωρίς να βγούμε και να μιζεριάζουμε δημόσια και να κατηγορούμε την όποια κυβέρνηση, συγκυβέρνηση για τον καθένα που θα μπορούσαμε να το κάνουμε και να τα φορτώναμε εκεί, και οι περισσότεροι θα λέγανε έχουν δίκιο τα παιδιά. Όταν όλοι βλέπουμε τι τραβάμε με την κρίση την οικονομική στα σπίτια μας, πολύ δε περισσότερο στο Δήμο, και όμως δεν κάναμε εμείς αυτό. Εμείς 3 χρόνια, και αυτά βαριά, ούτε 3 χρόνια, αυτό που κάναμε ήταν να μην αφήσουμε να περάσει καμία ευκαιρία χαμένη. Θέλω να σας πω εξομολογητικά ότι τα στελέχη του Δήμου επανειλημμένα φτάσανε στο σημείο να μου πούνε και εμένα και τους συνεργάτες μου, άσε και κάτι να περάσει. Δεν τα προλαβαίνουμε όλα. Για να καταλάβετε ένα μέτρο σύγκρισης, που είναι πολύ εύκολο έτσι να το αντιληφθεί κάποιος, ο Δήμος μας είναι ο πρώτος Δήμος στην Ελλάδα σε ποσοστό απορρόφησης ευρωπαϊκών κονδυλίων. Φτάσαμε δηλαδή από 0 απορρόφηση που είχαμε να κοντέψουμε τα 80 εκατομμύρια. Μπορεί κάποιος Δήμος να έχει πάρει περισσότερα, αλλά από άλλη αφετηρία είχε πάρει 100 τα προηγούμενα χρόνια. Εμείς πήραμε 0. Έχουμε μια υπηρεσία τεχνική η οποία μόλις πρόσφατα ενισχύθηκε με άλλα 3 άτομα και έχουμε φτάσει από τα 7 στα 10. Με τα 7 άτομα κάναμε όλη αυτή τη δουλειά, με τα στελέχη του Δήμου, με τα στελέχη της παράταξης κυρίως, ήρθανε αυτά τα προγράμματα. Και θέλω να σας δώσω το μέτρο σύγκρισης, όπως είπα πριν, για να το καταλάβετε. Η Αλεξανδρούπολη, ο Δήμος της Αλεξανδρούπολης έχει 37 υπαλλήλους στην τεχνική του υπηρεσία. Είμαστε 7 με 37. Και αν δείτε τα αποτελέσματα, στην περίοδο, την τριετία που είμαστε εμείς, είναι ελαφρά πιο πάνω η Αλεξανδρούπολη από εμάς, ως δεύτερη εμείς στην περιφέρεια. Γιατί? Και πάλι το όλοι είμαστε πρώτοι σε απορρόφηση, αλλά δεύτεροι ως προς το μέγεθος, γιατί εκεί υπάρχει η Εγνατία και το λιμάνι, όπου έχουν γίνει 2 μεγάλα έργα, τα οποία εντάχθηκαν στο ΠΕΠ της περιφέρειας, ενώ έπρεπε να είναι στο εθνικό σκέλος, και έτσι φαίνεται η διαφορά μεγαλύτερη. Αλλιώς θα ήμασταν πρώτοι με διαφορά. Φίλες και φίλοι, αρκαδικιώτισσες και αρκαδικιώτες, εμείς αυτό που δηλώσαμε πριν από 3 χρόνια, αυτό κάνουμε και σήμερα. Είπαμε ότι θα είναι οι κοινότητες, οι οικισμοί και οι συνοικισμοί στο επίκεντρο του Δήμου, και το κάναμε πραγματικότητα. Ήμασταν και είμαστε πεισμένοι ότι η περιφέρεια του Δήμου μας χρειάζεται περισσότερα, χρειάζεται τη συνδρομή του Δήμου περισσότερο. Προσπαθήσαμε, ξεκινώντας λοιπόν τη θητεία μας, αυτό το πράγμα να γίνει πραγματικότητα. Να μπορούμε σε 3 χρόνια από σήμερα που κάνουμε την αρχή, να μην κομπιάζουμε, να μην διστάζουμε να έρθουμε μπροστά σας και να συζητήσουμε τι κάναμε και κυρίως το τι θα κάνουμε. Σήμερα λοιπόν που φτάνει η μέρα των εκλογών, όχι μόνο πιστεύουμε ότι ήμασταν συνεπείς στις δεσμεύσεις μας, αλλά αρκετά σημαντικά έργα που ξεκίνησαν φέρουν τη σφραγίδα αυτής της παράταξης, αρκετά έργα που θα ξεκινήσουν σε λίγο, είναι ενταγμένα, θα φέρουν τη σφραγίδα της παράταξης, και κυρίως κάποια από αυτά τα έργα θα δώσουν λύσεις διαχρονικές, λύσεις που
σε προβλήματα τα οποία ήταν χρόνια και δεν λυνόντουσαν, όπως είναι η αντικατάσταση του δικτύου ίδρευσης και τα δίκτυα αποχέτευσης για τα λίμματα, τα οποία σε άλλες περιοχές ήταν πολύ πιο έντονα, εδώ ήταν ίσως λιγότερα. Δεν ήταν βέβαια κάτι πολύ εύκολο ή δεν μπορούσε σε αυτό το μικρό διάστημα να υλοποιηθούν όλα αυτά τα οποία σχεδιάσαμε ή ενταχθήκανε. Θα βλέπετε σε λίγο, κάθε 2-3 μήνες από το καλοκαίρι που θα εγκαινιάσουμε το πρώτο έργο, να εγκαινιάζεται ένα καινούριο έργο. Γιατί ακριβώς η θητεία είναι μικρή, τα έργα είναι μεγάλα και θέλουν χρόνο. Θέλω όμως να σας πω και να το έχετε καλά στο μυαλό σας ότι όλα αυτά που κάναμε ήταν πολύ καλά, αλλά τα καλύτερα έπονται. Έχουμε πολύ μεγάλη διάθεση για δουλειά. Θα έχουμε αυτή τη φορά και το χρόνο για να μπορέσουμε να κάνουμε ακόμη περισσότερα. Έργα όπως είναι το ΚΑΠΗ που δίνει λύση για την τρίτη ηλικία, θα ξεκινήσει τη λειτουργία του, θα παραδοθεί τον Ιούλιο του 2014. Έργο όπως το Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης Παιδιών με Αναπηρία, κάτι που έχει πολύ μεγάλη ανάγκη ο τόπος μας, θα τελειώσει σε σχεδόν ένα χρόνο, η θεμελίωσή του έχει γίνει. Το Πολιτιστικό Πνευματικό Κέντρο, το παλιό Δημαρχείο, το Σεπτέμβριο πριν από το φεστιβάλ θα είναι έτοιμο. Στον αθλητισμό και το καινούργιο προπονητήριο που θεμελιώσαμε, αλλά και επιμέρους έργα τα οποία γίνονται σε κάθε γειτονιά. Θέλω όμως να πω ορισμένα πράγματα που αφορούν τον Αρκαδικό, αφορούν εσάς, στο τι κάναμε, αλλά κυρίως το τι θα κάνουμε. Με το που ξεκινήσαμε λοιπόν τη θητεία μας, προχωρήσαμε στην βελτίωση των δύο οδών Πυθαγόρα και Λαμπριανίδη και φυσικά τη νέα σύνδεση από τη Μεταμόρφωση μέχρι εδώ, προκειμένου να δώσουμε μια ακόμη διέξοδο για να αποφορτιστεί η πόλη, αλλά να φορτωθεί ο Αρκαδικός, κάτι το οποίο πρέπει να δούμε τη λύση του, για την οποία λύση θα σας αναφερθώ συνέχεια στον προγραμματισμό που έχουμε για τον Αρκαδικό. Προχωρήσαμε στην ανάπλαση της πλατείας, είπε και ο Γιώργος πριν, με μια άριστη συνεργασία με τον Πολιτιστικό Σύλλογο, μια αφόρητη πίεση και από τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου και το Διοικητικό Συμβούλιο και από τον πρόεδρο του Σωματείου μας και Δημοτικό Σύμβουλο, τον Φώτη τον Νικολαίδη, που πίεζε και για τον Αρκαδικό και για την Νέα Μισό. Και έτσι λοιπόν προχωρήσαμε και στην πλατεία και στην Παιδική Χαρά, η οποία έχει συνέχεια με την ενίσχυσή της σε παιχνίδια, και το τελευταίο που αφορά την παρέμβαση στο πράσινο είναι στην Θάσου με την δημιουργία ενός πάρκου, το οποίο πιστεύουμε ότι αν ο καιρός βλέπουμε κάθε μέρα να βρέχει, να είναι ίσως η τελευταία σήμερα, γιατί τα στάρια θα γίνουν ψηλά σαν τα καλαμπόκια στο τέλος. Αυτό βρέξε. Λοιπόν, θέλω να πιστεύω ότι θα μας δώσει την ευκαιρία, γιατί ήταν αρκετά πράγματα. Η χρονιά στον Δήμο δεν ξεκινάει επειδή είναι εκλογές τώρα. Η χρονιά ξεκινάει τώρα, γιατί τα έργα προγραμματίζουν, αρχίζουν οι δημοπρατήσεις τους σιγά σιγά και γίνονται και αρχίζουν να εκτελούνται. Κυρίως δηλαδή μπαίνουμε προς το καλοκαίρι. Λοιπόν, και έτσι είχαμε την καθυστέρηση, αλλά δεν ήταν καθυστέρηση. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχει τελειώσει και το πάρκο της Θάσου και μετά τις εκλογές. Προχωρήσαμε σε ανοχαλικοστρώσεις δρόμων όπως και της Τσόρλας, κάτι που έγινε για πρώτη σας φορά. Εξυπηρετούμε τους ηλικιωμένους μέσω του ΚΑΠΗ με συνταγές ΙΚΑ, ΟΓΑ και Δημοσίου, και έχουν δωρεάν εξετάσεις και ζαχάρου και χολυστερίνης και αρτηριακής πίεσης, κάτι που το θέλουν στην τρίτη ηλικία και μάλιστα τακτικά. Λύσαμε το ιδιοκτησιακό πρόβλημα που υπήρχε για αρκετά οικόπεδα
και στον Αρκαδικό και στην Νέα Μισό και στη Νέα Σεβάστια, κυρίως του προαστίου το μεγάλο πρόβλημα, γιατί εκεί ακουγόταν του προαστίου επειδή ήταν και μέσα στην πόλη περισσότερο ή γιατί δεν υπήρξε πρόβλημα έντονο στην περιοχή τη δική σας και στις άλλες που ανέφερα. Τώρα έχει λυθεί με προσωπική παρέμβαση δική μου, με νομοθετική ρύθμιση και έτσι πλέον και από το κτηματολόγιο δεν θα έχετε πρόβλημα, αλλά και σε μεταβιβάσεις των ακινήτων δεν θα υπάρχουν προβλήματα. Όσον αφορά τα έργα που γίναν και αναφέρθηκε και ο πρόεδρος της αποχέτευσης, βεβαίως κάναμε παρεμβάσεις, χαμηλότερα δηλαδή από αυτούς τους δρόμους που είναι δεξιά και αριστερά, και χρειάζεται πολύ περισσότερες, γιατί ο Αρκαδικός είναι μια περιοχή, ένας συνοικισμός ταχύτερα από άλλες περιοχές αναπτυσσόμενος και πρέπει να το φροντίσουν οι προηγούμενες διοικήσεις. Όταν δηλαδή έγινε μια αποχέτευση εδώ με μια σωλήνα φι 200 και αφορούσε ένα δρόμο μήκους 200 μέτρων, ξαφνικά ο δρόμος έχει γίνει 1 χιλιόμετρο και όσοι μπαίνουν συνδέονται στην ίδια σωλήνα. Το αποτέλεσμα είναι στο τέλος οι κάτοικοι που είναι στο χαμηλότερο σημείο να έχουν τα τεράστια προβλήματα με τα λίμματα να βγαίνουν στις αυλές τους, στην κυριολεξία, γιατί τα φρεάτια είναι μέσα στις αυλές τους. Αυτό είναι απάνθρωπο. Και δώσαμε πολλές λύσεις, όχι μόνο στον Αρκαδικό αλλά σε όλο το Δήμο τέτοιου χαρακτήρα. Το τελευταίο που θα είναι και το πρώτο για να ξεκινήσω να αναφέρουμε στον προγραμματισμό είναι το ξεκίνημα των διαδικασιών για το νέο Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο του Δήμου της Δράμας. Το προηγούμενο Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο του Δήμου της Δράμας είχε γίνει από το Σωκράτη το Δημητριάδη το 1983. Βέβαια το σλόγγαν είναι και επικυρώθηκε πολύ αργότερα. Ότι θα βάλουμε αυτό λοιπόν το καλύτερό μας σε αυτό, Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο είναι αναχρονιστικό, φαίνεται εκ των πραγμάτων. Αποτελέσματα. Μια φωτογραφία της πόλης τότε με τώρα, ναι, είναι μέρα με την νύχτα. Αλαζονικό αυτό που σας λέω. Αυτό είναι και ένα πρόβλημα που ήρθαμε εδώ να ζητήσουμε την ψήφο σας και να σας πούμε ότι στα 3 χρόνια αυτά που περάσανε, εξ ολοκλήρου αλλά και από προηγούμενα, θα ξεκινήσουν οι παρεμβάσεις, γιατί στο Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο παίρνουν μελέτες όπως είναι οι κυκλοφοριακές, οι περιβαλλοντικές, οι τοπογραφικές και ούτω καθεξής. Η βασική, η κυκλοφοριακή, είναι αυτό που μας ενδιαφέρει για τον Αρκαδικό, προκειμένου να δώσουμε τη λύση όσον αφορά τη σήμανση της περιοχής. Έχει ένα πολύ καλό ρηματομικό σχέδιο ο Αρκαδικός, μόνο που οι διασταυρώσεις είναι κάθε 50 μέτρα. Και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Και από τη στιγμή που δώσαμε βάρος στην κυκλοφορία μέσα από τον Αρκαδικό, όπως είπα, είτε με τον έναν δρόμο είτε με το δεύτερο που κάναμε εμείς το 2011 προς 12, πρέπει να δώσουμε και τη λύση σε αυτή την κατάσταση. Όσοι νομίζετε ότι είναι απλό, παίρνουμε 100 σήματα και τα βάζουμε, εγώ θα σας δώσω 200 σήματα για να τα βάλετε, όχι 100. Δεν είναι έτσι όμως, γιατί η κυκλοφοριακή μελέτη είναι κάτι εντελώς διαφορετικό και πρέπει ότι οποιοδήποτε σήμα μπει να είναι με νόμιμη διαδικασία, αλλιώς υπέχει άλλα προβλήματα που ό,τι και να συμβεί φέρει την ευθύνη αυτός που έχει βάλει το σήμα χωρίς την κυκλοφοριακή μελέτη. Η σήμανση λοιπόν θα πρέπει να γίνει, ο φωτισμός οπωσδήποτε, δύο πράγματα που θα τα αναφέρω μετά και στη Νέα Μισό. Ο φωτισμός που έχουμε κάτω, στο κεντρικό δρόμο, είναι άκρος επικίνδυνος. Ο Δήμος έχει ξεκινήσει ένα πρόγραμμα αντικατάστασης των λαμπτήρων με λαμπτήρες LED. Οι λαμπτήρες LED είναι νέα τεχνολογία, όπου έχουμε και μικρή κατανάλωση ρεύματος, αλλά κυρίως έχουμε υπερδιπλασιασμό της φωτεινότητας των λαμπτήρων αυτών. Δηλαδή ενώ έχει την ίδια δύναμη υποθετικά, βγάζει το διπλάσιο φως και έτσι θα μπορέσουμε εκεί να ενισχύσουμε ακόμη περισσότερο την όλη κατάσταση. Θέλω να πω δύο κουβέντες για την αίθουσα πολλαπλών χρήσεων για τον Αρκαδικό, όπου όντως έχει στοιχειώσει αυτό το πράγμα. Έχω δώσει μια υπόσχεση και για τον Αρκαδικό και για τη Νέα Μισό. Δύο σύλλογοι από τους ανερχόμενους συλλόγους που παράγουν πολιτισμό, που δραστηριοποιούνται έντονα, που έχουν εκατοντάδες παιδιά, είναι στην ουσία άστεγοι και δεν μπορούν να κάνουν όλες τις δραστηριότητες αυτές. Και επειδή ίσως θεωρηθεί ότι είναι μια προεκλογική
ανακοίνωση, θα σας πω ότι δεν έχω συνηθίσει να λέω πράγματα τα οποία δεν μπορώ να τα κάνω. Γι' αυτό δεσμεύτηκα και στους δύο προέδρους και τους είπα ότι αν δεν μπορέσουμε να το βάλουμε από το ΕΣΠΑ, θα ξεκινήσουμε και θα το κάνουμε όπως κάναμε του Ξηροποτάμου. Με δικά μας χρήματα, και αντί να γίνει σε 1,5 χρόνο, ας γίνει σε 2, σε 2,5 χρόνια. Αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση και πρέπει να αλλάξει. Όσον αφορά... Σας άρεσε το πολιτιστικό συλλόγο, ναι? Όσον αφορά λοιπόν τον αθλητισμό, νομίζω ότι ξεκινήσαμε μια καλή συνεργασία και με τη διοίκηση της ομάδος. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Θέλω να πιστεύω μάλλον ότι είστε ικανοποιημένοι. Εμείς από την πλευρά μας η πρόταση η οποία υπάρχει και για το βοηθητικό γήπεδο αλλά και για το αυτόματο πότισμα θα προχωρήσει και θα μπει, θα γίνει. Δεν το συζητάμε, έτσι. Άλλωστε είμαστε η δημοτική αρχή που τραβάει το μεγαλύτερο κουπί για τους αθλητικούς χώρους και πρέπει να το ξέρετε όσοι ασχολείστε με τον αθλητισμό. Βλέπετε τελευταία το παιδάκι, το δυστύχημα στην παιδική χαρά που έχει γίνει. Λοιπόν, για να δείτε πως πολλές φορές ο κόσμος λέει τώρα εντάξει, όλα τα γήπεδα μηδενός εξαιρουμένο. Από τα γήπεδα ποδοσφαίρου, το τελευταίο γήπεδο ποδοσφαίρου μέχρι το μεγαλύτερο, το γήπεδο Κρακτίδι, ήταν όλα παράνομα. Δεν έχει κανένα άδεια. Στο γήπεδο Κρακτίδι μπαίνανε 2.000-3.000 κόσμος και γίνανε διεθνείς συναντήσεις και δεν είχε πυρασφάλεια. Τι θα γινότανε δηλαδή? Και όταν εμείς το διαπιστώσαμε δεν το ξέραμε. Από πού να το ξέραμε? Όταν το διαπιστώσαμε, λέμε αν είναι δυνατόν, κανένας δεν ενδιαφέρθηκε ενδιάμεσα. Πώς δινόταν η άδεια τέλεσης αγώνων? Βέβαια αυτό έχει φτάσει και στο σημείο να μην δίνεται άδεια τέλεσης αγώνων σε ένα ποδοσφαιρικό γήπεδο το οποίο τα κάγκελα είναι λέει 10 πόντους πιο χαμηλά από το όριο. Εντάξει τώρα. Εντάξει. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι όλα αυτά που είχαμε δεσμευτεί το 2010 γίνανε και γίνανε με το παραπάνω. Δεν είχαμε την πρωτομή του Αρκαδικού μέσα και την κάναμε στην κυριολεξία μέσα σε μερικές μέρες. Τιμήθηκε ο Αρκαδικός και η περιοχή και ο Αρκαδικός με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Συμμετείχε ο Αρκαδικός στις εκδηλώσεις για τα 100 χρόνια της απελευθέρωσής μας με τον καλύτερο τρόπο όπως και άρμοζε. Εμείς θέλουμε να σας δηλώσουμε ότι το ενδιαφέρον μας αυτό θα συνεχιστεί. Το ενδιαφέρον μας όσον αφορά τις κοινότητες και του οικισμούς του Δήμου μας δεν θα σταματήσει. Θα δείτε και μέσα στην πόλη ότι αναπλάθουμε κάθε μία γειτονιά. Σήμερα βγήκε ένα δελτίο τύπου με αφορμή την παρουσίαση του πάρκου της Σαμοθράκης. Αν δείτε, είναι σχεδόν 20 πάρκα και πλατείες που έχουν αναπλαστεί, όχι στο κέντρο. Δεν είναι να αναπλάσαμε την κεντρική πλατεία της πόλης, αλλά αναπλάσαμε περιφερειακά. Από τους Απελόκηπους, από την Προφητηλία, από την δεύτερη πλατεία και το καθεξής. Και ξέρετε γιατί το κάνουμε? Γιατί αυτή η Δημοτική Αρχή επέλεξε να είναι σε κάθε κοινότητα και σε κάθε γωνιά του Δήμου μας? Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί ήταν εντελώς παραμελημένα και το διαπιστώνετε όλοι σας, αμέσως έγινε διαφορά. Γιατί είναι πιο καθαρά, γιατί είναι πιο πράσινα, γιατί θέλαμε, είχαμε μεράκι για να τα κάνουμε. Και το δεύτερο, γιατί βλέπαμε ότι από ένα χωριό που είναι 3 χιλιόμετρα, 5 χιλιόμετρα δίπλα, οι κάτοικοι όλοι θέλουν να έρθουν στη Δράμα. Γιατί η καθημερινότητά τους ήταν πολύ χειρότερη από αυτή που ήταν στη Δράμα. Γιατί θέλανε ένα καλύτερο βιωτικό επίπεδο, ένα άλλο περιβάλλον. Αυτό το περιβάλλον τους δώσαμε για να μείνουν εκεί και να μην έρχονται μέσα στην πόλη. Να ζουνε και να αισθάνονται όπως αυτοί που βρίσκονται μες στην πόλη. Δεν θα έχουν παιδικές χαρές μόνο μες στην πόλη. Θα έχουν σε κάθε γωνιά, σε κάθε γειτονιά της πόλης μας. Όσον αφορά
τις παροχές και από το ΚΑΠΗ ή αυτά που δίνουμε στο ΚΑΠΗ. Δεν είχε γιατρό, δεν μπορούσαν να εξυπηρετηθούν οι κάτοικοι του Αρκαδικού Νέας Αμισού. Προσπαθήσαμε και δώσαμε έστω αυτή τη λύση που εξυπηρετούμε αυτόν τον κόσμο. Μακάρι να μας δοθεί η δυνατότητα, γιατί ακούω και προγράμματα άλλων παρατάξεων που λένε για την ιατρική περίθαλψη και νομίζω ότι ακούω ένα πρόγραμμα του Ιατρικού Συλλόγου. Ο Δήμος δεν μπορεί να προσλάβει γιατρούς ειδικοτήτων. Ο Δήμος δεν μπορεί να έχει μόνιμο προσωπικό γιατρούς. Αυτό που κάναμε ήταν με τις νοσηλεύτριες, με τους γιατρούς του ΚΑΠΗ και του νομικού προσώπου να εξυπηρετούμαστε και αυτό κάνουμε. Θα σας πούμε ότι τον μεγαλύτερο αριθμό συνταγογραφήσεων που εκτελούνται στα φαρμακεία προέρχονται από το Δήμο. Και να είστε περήφανοι, αυτός ο Δήμος συνταγογραφεί 72.000 συνταγές. Για να καταλάβετε το μέγεθος. Καλύπτουμε πάνω από το 60% τις ανάγκες σε συνταγογραφήσεις από το Δήμο μας πλέον και θα πάμε ακόμη περισσότερο. Φροντίζουμε να μπορούν τα μωρά, τα νήπια των συμπολιτών μας να φιλοξενούνται στους δημοτικούς βρεφονηπιακούς σταθμούς και μάλιστα δωρεάν. Τα περισσότερα παιδιά να είναι δωρεάν. Για πρώτη φορά αυτός ο Δήμος, ενώ έχει τη δυνατότητα πριν από 15 χρόνια να μπαίνει σε προγράμματα και να παίρνει χρήματα για τα νήπια, για τα μωρά και να μην πληρώνουν οι γονείς για τα παιδιά τους που είναι εργαζόμενοι, δεν το χρησιμοποίησαν αυτό το μέτρο. Εμείς πήραμε στα 3 χρόνια 1 εκατομμύριο ευρώ. Γι' αυτό μου λένε πολλοί, πού τα βρίσκετε τα λεφτά εσείς και κάνετε εκδηλώσεις και είστε με τους πολιτιστικούς συλλόγους, αθλητικούς συλλόγους και άλλοι δεν δίνουν και δεν έχουν χρήματα, άλλοι δίνουν και αυτά. Από τις περικοπές. Όταν η Ονειρούπολη έφτιαχνε 1.200.000, Αϊ Βασίλη της Ονειρούπολης, και σήμερα η περσινή χρονιά έγινε με 370.000 προϋπολογισμό και κόστος για το Δήμο 150, εκεί το εκατομμύριο είναι που κάνουμε όλα αυτά τα οποία κάνουμε. Ούτε φακίριδες είμαστε, ούτε μάγοι είμαστε, ούτε κανένα καλό φωτοτυπικό έχουμε που να βγάζει καλά κατοστάρικα και να πληρώνουμε τον κόσμο. Από τον εξορθολογισμό των δαπανών μπορούμε και κάνουμε όλα αυτά τα πράγματα. Από την οικονομία, αλλά ταυτόχρονα χωρίς να περιορίζουμε τίποτα. Δεν λείπει κάτι στα σχολεία μας. Ακούτε στις τηλεοράσεις, λείπει πετρέλαιο, εκείνο. Σε εμάς σχολεία δεν λείπει τίποτε απολύτως. Όσοι είναι στα χωριά και καταναλώνουν κάτω από 400 κυβικά, δηλαδή να ποτίζουν και τον παχτσέ τους, είναι 50% μείωση ο λογαριασμός τους, μέχρι 50% κλιμακωτά, 42 στην πόλη. Και όσοι γέροντες μένουν μόνοι τους, 2 παππούδες, 1 παππούς, 48 κυβικά είναι δωρεάν, πληρώνει μόνο το πάγιο. Αναγκάστηκα να βγω και να δείξω ένα λογαριασμό νερού του ενός αντίπαλου ψηφοδελτίου, θα το πω, του κυρίου Μαμψάκου, όταν έλεγε ότι δεν μειώθηκε το νερό, αντιπρόεδρος στη ΔΕΙΑΔ. Και έβγαλα του σπιτιού του το λογαριασμό. Και λέω, αυτοί είναι οι λογαριασμοί του σπιτιού του. 25% μείωση έχει ο λογαριασμός του. Πρέπει να λέμε ψέματα στον πολίτη. Και με την αντικατάσταση των σωλήνων, σας το δηλώνω, όταν ολοκληρωθεί, γιατί θα περιοριστεί η διαρροή του νερού σημαντικότατα, θα μπορέσουμε να κάνουμε ακόμη μεγαλύτερη παρέμβαση σε μειώσεις του νερού. Και όσο και σας φαίνεται παράξενο, μα τη μείωση της κατανάλωσης των διαρροών μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα, θα σας πω βεβαίως μπορεί να γίνει. Γιατί το δίκτυο που αντικαθιστούμε αυτή τη στιγμή βόρεια της πόλης είχε διαρροές 65%. Δηλαδή αντλούμε νερό 100 κυβικά και τα 65 χάνονται. Στο κέντρο της πόλης αυτό εδώ είναι 50%. Και έτσι θα μπορέσουμε να περιορίσουμε. Πήραμε απόφαση τώρα. Τα νεαρά ζευγάρια που παντρεύονται τώρα, 200 κυβικά το χρόνο, για 3 χρόνια δεν πληρώνουν νερό. Οι νέοι επαγγελματίες, για 3 χρόνια, όποια επιχείρηση και να κάνουν, μέχρι 200 κυβικά δεν πληρώνουν νερό. Όσον αφορά τις κοινωνικές παροχές, είμαστε αυτός ο Δήμος
ο οποίος κάθισε και λειτουργήσε με πολύ σοβαρό τρόπο. Να δώσει κίνητρα και παροχές στους πολίτες που μας έχουν ανάγκη. Δεν υπάρχει Δήμος που να χρηματοδοτεί το κοινωνικό του παντοπολείο με 150.000 ευρώ κάθε χρόνο προγραμματισμένα. Δεν θέλουμε να έχουμε κοινωνικό παντοπολείο, αλλά από τη στιγμή που χρειάζεται πρέπει να βρούμε τον τρόπο να το χρηματοδοτούμε για να μην έχουμε κοινωνικό παντοπολείο όπως έχουν γειτονικές πόλεις που δεν ανοίγει ποτέ γιατί περιμένει να λειτουργήσει με προσφορές και μόνο. Προσφορές είναι δεκτές από όλους και από τον καθέναν ξεχωριστά και από συλλόγους και φορείς. Αλλά αν ο Δήμος δεν στηρίξει ενεργά, δεν μπορεί να λειτουργήσει το κοινωνικό παντοπολείο. Δίνουμε οικονομικές ενισχύσεις σε άπορους συμπολίτες μας. Έναν πολίτη στη Ζάκυνθο που δεν μπορούσε να πληρώσει το ρεύμα, τον πλήρωσε το ρεύμα ο Δήμος και έγινε πρώτο θέμα σε όλη την Ελλάδα. Από το 2011 μέχρι σήμερα πληρώνουμε ρεύμα σε πολίτες μας τουλάχιστον 120 με 150 οικογένειες. Έχουν οικονομική ενίσχυση 120.000 ευρώ το χρόνο. Δίνουμε οικονομικές ενισχύσεις με τριτά λεφτά για αυτόν τον λόγο. Δίνουμε κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα διατακτικές και για πρώτη φορά ο Δήμος και το Πάσχα αυτό και τα Χριστούγεννα τα προηγούμενα και το Πάσχα το παραπροηγούμενο δίνουμε διατακτικές και πηγαίνουν οι πολίτες που έχουν ανάγκη και αγοράζουν κρέας για να περάσουν τις γιορτές τους. Θα μου πείτε ρε Δήμαρχε, αυτό τι είναι, παροχή? Ναι, γιατί συνδυαστικά όλα μαζί δεν μπορεί ο Δήμος να συντηρεί όλο τον κόσμο εξ ολοκλήρου. Η παρέμβαση που κάνει είναι συγκεκριμένη και όποιος έχει τη μεγαλύτερη ανάγκη. Θέλω λοιπόν, επειδή άρχισε να μας δροσίζει ο καιρός, ναι, μην μείνουμε μια μέρα χωρίς βροχή, να σας δηλώσω υπεύθυνα και ειλικρινά ότι εμείς αυτό που κάναμε θα το κάνουμε ακόμη καλύτερα, γιατί πλέον έχουμε και την εμπειρία να το κάνουμε καλύτερα και δεν χρειαζόμαστε χρόνο όπως δεν χρειαστήκαμε χρόνο. Και αν θυμάστε την πρώτη χρονιά δεν είπα ποτέ, μόλις τώρα αναλάβαμε, δεν είπα ποτέ δώστε μας χρόνο, δώστε μας περιθώριο για να κάνουμε πράγματα, όχι. Και αυτό γιατί ήμασταν πολύ καλά προετοιμασμένοι. Και αυτό γιατί ήμασταν άξιοι και ικανοί για να το κάνουμε. Γιατί η ομάδα που είχαμε είχε μεράκι για τον τόπο. Ήθελε να δει τον τόπο να πάει μπροστά. Γιατί όλοι εσείς μας στηρίξατε σε αυτή την προσπάθεια. Γιατί αυτά τα οποία καταφέραμε δεν τα καταφέραμε μόνοι μας. Γιατί ήσασταν δίπλα κάθε μέρα, είτε με την πίεση είτε με τη στήριξη. Γιατί και η πίεση δίνει καλό αποτέλεσμα καμιά φορά, αλλά και η στήριξη δίνει ακόμη καλύτερο. Γι' αυτό λοιπόν ζητάω για άλλη μια φορά να μας στηρίξετε. Να μας δώσετε άλλη μια ευκαιρία. Αποδείξαμε σε 3 χρόνια ότι κάναμε περισσότερα από άλλους που κάνανε 2 και 3 και 4 τετραετίες. Δώστε μας τη δυνατότητα άλλη μια θητεία για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε το έργο μας, να μπορέσουμε να δείξουμε ότι η Δράμα δεν άλλαξε τυχαία. Ότι άλλαξε γιατί όλοι εσείς συστρατευτήκατε μαζί μας. Έχει κόσμο, περισσότερος κόσμος δεν μας έχει ψηφίσει και μας στηρίζει. Πρώτη φορά θα μας ψηφίσει τώρα στις 18 Μαΐου. Και θέλω να σας πω ότι έχει κόσμο που αγωνιά περιμένει να μας ψηφίσει γιατί το θεωρεί ηθικό χρέος για όλα αυτά τα οποία κάναμε να δει και να μας δώσει την ψήφο του για να αισθανθεί και αυτός άνετα. Βεβαίως και εμείς θα είμαστε άνετοι. Και εμείς θα είμαστε άνετοι φίλες και φίλοι αν δεν χαρίσετε καμία ψήφο σε κανέναν άλλον. Δεν πρέπει να δώσετε ψήφους γιατί είναι κάποιος συγγενής, γιατί είναι φίλος. Και το λέω αυτό γιατί για το μέλλον των παιδιών μας δεν πρέπει να εξαρτάται από αυτά τα πράγματα. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας ότι πρέπει να γυρίσουμε σελίδα. Και η σελίδα γυρίζει με αυτόν τον τρόπο. Να αναδεικνύουμε και να υποστηρίζουμε τους άξιους ανθρώπους.
να υποστηρίζουμε αυτούς που βλέπουμε ότι κάνουν έργο. Γιατί δεν μπορεί σήμερα να περπατάει ένας στη Δράμα ή στον Αρκαδικό ή στη Νέα Μισό και να μην βλέπει τι έγινε. Γίνανε και θα γίνουν πράγματα. Εγώ θέλω να φωνάξω και την πρόεδρο εδώ κοντά μας και τα παιδιά μαζί μου. Ναι. Γιατί η πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας, η Δέσποινα Ισκουλίδου, του Γιμτζόγλου, ήταν η πρώτη πρόεδρος στο νέο θεσμό τον οποίο έχουμε, εκεί που και ο Παύλος ήταν υποψήφιος και είναι και τώρα, και εύχομαι καλή του επιτυχία. Ο θεσμός αυτός είναι ο θεσμός που προγραμματίζει τα έργα για τους συνοικισμούς και για τη Δράμα. Όπως ακριβώς έχει μια κοινότητα στο χωριό, είτε δημοτική είτε τοπική, εδώ είναι η δημοτική κοινότητα αυτή, 11μελές συμβούλιο, σημαντικό συμβούλιο που έχει κάνει τη δουλειά του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και είχαμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Θέλω λοιπόν να στηρίξετε αυτήν την ομάδα, να στηρίξετε τους εκπροσώπους του Αρκαδικού, να τους δώσετε δύναμη πραγματική για να κάνουμε περισσότερα έργα και να κερδίσουμε από την πρώτη Κυριακή. Μην χαρίζεστε σε κανέναν. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Θα πάει